Γεια σε όλους. Σε αυτό το βίντεο θα σας αναφέρω τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι είναι ο Ευρωπαϊκός Οικονομικός Χώρος, τι είναι ο χώρος Σέγγεν και τι σχέση έχουν αυτά τα τρία πλαίσια συνεργασίας μεταξύ τους. Ας αρχίσουμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πριν την Ευρωπαϊκή Ένωση είχαν δημιουργηθεί τρία πλαίσια συνεργασίας, τα οποία ονομάστηκαν κοινότητες. Αυτά ήταν η Ευρωπαϊκή Κοινότητα Άνθρακα και Χάλιβα το 1952, η ΕΟΚ το 1958 και η Ευρωπαϊκή Κοινότητα Ατομικής Ενέργειας. Αυτά συγχωνεύτηκαν το 1965 και δημιουργήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση, που περιέχει πλέον 28 χώρες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τρεις πυλώνες συνεργασίας, οι οποίοι είναι οι κοινότητες, η ΚΕΠΑ και οι δικαστικές και εσωτερικές υποθέσεις. Έχει δημιουργήσει εσωτερική αγορά με ελεύθερη κυκλοφορία προϊόντων πολιτών της, κεφαλαίων και υπηρεσιών. Τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνεισφέρουν χρήματα στην Ένωση για να εφαρμόσει τις πολιτικές της. Η Ένωση δίνει χρηματοδότηση στις χώρες της, αλλά και σε τρίτες χώρες και σε οργανισμούς. Την διαχείριση των κονδυλίων την αποφασίζουν οι 28 επιτροποί της. Όμως τα κονδύλια ελέγχονται και από το ελεγκτικό συνέδριο, με επιτόπιους ελέγχους στην Επιτροπή, στις χώρες της Ένωσης και σε μη χώρες της Ένωσης που επιχορηγήθηκαν. Η Ένωση έχει κοινή νομοθεσία, όμως υπάρχουν χώρες που έχουν κερδίσει εξαιρέσεις σε μέρη της νομοθεσίας. Μια άλλη σημαντική ευρωπαϊκή συνεργασία είναι ο Ευρωπαϊκός Οικονομικός Χώρος. Περιέχει τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τρεις χώρες που δεν είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Λίχτενστάιν και την Νορβηγία. Αυτές οι χώρες έχουν κοινή εσωτερική αγορά με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελβετία μαζί με αυτές τις τρεις χώρες έχουν δημιουργήσει την Ένωση Ευρωπαϊκή Ζώνη Ελευθέρων Συναλλαγών. Αυτές οι τρεις χώρες πληρώνουν χρήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του πλαισίου ΕΟΧ, γιατί μέσα από αυτή τη συμφωνία έχουν αποκτήσει εσωτερική αγορά με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, ελεύθερη κυκλοφορία εμπορευμάτων, προσώπων, υπηρεσιών και κεφαλαίων. Αυτές οι τέσσερις ελευθερίες σχετίζονται και με άλλες πολιτικές της Ένωσης. Για παράδειγμα, ένας πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης που μπορεί να ταξιδέψει σε μια χώρα ΕΟΧ θα καταναλώσει και τρόφιμο εκεί. Έτσι, οι χώρες ΕΟΧ εφαρμόζουν και τις πολιτικές της Ένωσης για προστασία των καταναλωτών, όπως και μερικές άλλες πολιτικές. Μια συμφωνία για τις μετακινήσεις είναι ο χώρος Σέγγεν. Οι χώρες που είναι μέλη αυτής της συμφωνίας δίνουν τη δυνατότητα στους πολίτες τους να μετακινούνται εντός Σέγγεν χωρίς διαβατήρια. Εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάποιες χώρες έχουν το ίδιο νόμισμα. Αυτές ανήκουν στην Ευρωζώνη. Τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν μια περιπλοκότητα, γιατί χώρες όπως η Γαλλία, η Ισπανία και η Πορτογαλία είχαν πολλές αποικίες, οι κάτοικοι των οποίων θεωρούνταν αντίστοιχης υπηκότητας και περιοχές έδαφος της κάθε χώρας, άρα και έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτές οι περιοχές ονομάζονται εξόχως απόκεντρες περιοχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στα αγγλικά, outermost regions. Η Γαλλία έχει 5 τέτοιες, η Ισπανία 1 και η Πορτογαλία 2. Από την άλλη, υπάρχει μια άλλη κατηγορία περιοχών, που ήταν προηγουμένως της Βρετανίας, της Γαλλίας, της Δανίας και της Ολλανδίας, με τις οποίες έχουν στενές οικονομικές σχέσεις. Αυτές ονομάζονται οι υπερπόντιες χώρες και περιοχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι χώρες αυτές είναι περίπου 25. Αν και οι υπήκοοι τους από το 1996 να γνωρίζονται ως πολίτες της Ένωσης, δεν μπορούν συνήθως να κάνουν ελεύθερη μετακίνηση προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε το αντίστροφο. Αυτές οι χώρες δεν είναι απολύτως αυτόνομες. Συνήθως είναι υπεύθυνες για την εξωτερική πολιτική και την άμυνά τους οι χώρες που τις κατήχαν προηγουμένως. Εδώ κάπου